Γεια σας παιδιά, είμαι η Δανάη και σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε δύο εύκολα origami. Θα χρειαστούμε χαρτί Α4 και ψαλίδι και μπορείτε μαρκαδόρες, μολύβια ή ξυλοβογιές. Το ένα origami είναι αυτό που το πας 1, 2, 3 και σου ανοίγει και τα ανοίγεις και γράφει μέσα. Το άλλο είναι αυτό το κουτάκι που μπορείς να γράψεις ό,τι θέλεις. Θα ξεκινήσω πρώτα με αυτό εδώ. Πρέπει να γίνει ίσιο και να το πατάμε πολύ καλά εδώ. Τώρα θα πάρω το ψαλίδι για να το κόψω. Το ανοίγουμε και το διπλώνουμε τώρα έτσι. Ωραία. Τώρα που το ανοίγω βλέπω ένα σταυρό. Ένα έχει γίνει ήδη γιατί το έκανα έτσι για να το κόψω. Τώρα παίρνουμε τη μία άκρη του χαρτιού και την πάμε στο κέντρο. Και πρέπει να το πιέσουμε καλά εδώ. Μετά παίρνω την άλλη άκρη. Την βάζω εδώ και την πιέζω. Παίρνω την άλλη άκρη, την βάζω στο κέντρο και το πιέζω. Και παίρνω και την τελευταία άκρη, την βάζω και το πιέζω. Τώρα το πάμε από πίσω. Εδώ βλέπουμε κάτι τετραγωνάκι. Είναι πολύ απλό. Παίρνουμε αυτή τη γωνία και την πάμε εδώ. Το δικό της τετραγωνάκι. Τώρα παίρνουμε αυτή, την πάμε στο κέντρο εδώ, στο δικό της τετραγωνάκι. Τώρα παίρνουμε αυτή εδώ τη γωνία, την πάμε στο δικό της τετραγωνάκι. Τώρα αυτή τη γωνία εδώ. Τώρα περιμένω και το κάνω έτσι. Το διπλώνω στο τετράγωνο και το κάνω τώρα εδώ. Έτσι. Και τώρα βάζω τον αντίχειρά μου και το δείκτη πάνω εδώ. Και κάνω το ίδιο με τα άλλα δάχτυλα. Προσπαθώ να το ισιώσω και είναι έτοιμο. Και το κάνεις τώρα έτσι και έτσι. Και γράψεις μέσα ό,τι θες. Εδώ βάζεις αριθμούς. Εδώ τα χρωματίζεις ή βάζεις αριθμούς πάλι και εδώ γράφεις είσαι καλή, έξυπνη και τέτοια. Για να θέλετε και κάποια κακά. Τώρα θα πάρω άλλο ένα χαρτί και θα φτιάξω το κουτάκι. Παίρνω την άκρη και τη διπλώνω για να γίνει τετράγωνο το χαρτί. Το πιέζω πολύ καλά, και τώρα παίρνω το ψαλίδι και κόβω εδώ. Τώρα το ανοίγω και ξανακάνω αυτό. Είναι σημαντικό, να ξαναλέω, να το πατάτε πολύ καλά. Τώρα το ανοίγω. Και τώρα παίρνετε τη μία γωνιά και τη διπλώνετε. Και τώρα παίρνετε και την άλλη εδώ και τη διπλώνετε. Τώρα παίρνουμε τη γωνιά, τη μικρή,
και την ακουμπάμε στη γραμμή που έχουμε διπλώσει. Και τώρα, επειδή είναι η γραμμή, πάει μόνο του και πρέπει να το πάμε σε αυτή τη γραμμή. Τώρα κάνουμε το ίδιο με πριν. Βάζουμε τη γωνία στη γραμμή που διπλώσαμε και η γραμμή, επειδή είναι διπλωμένη ήδη, πάει μόνη της. Και τώρα τη διπλώνουμε εδώ. Τώρα το διπλώνουμε για να κάνει μια γραμμή εδώ. Και παίρνουμε εδώ, αυτό εδώ και το πάμε έτσι. Σε τριγωνάκι πάνω στη γραμμή. Μετά παίρνουμε το άλλο και το πάμε έτσι. Και το κατεβάζουμε. Παίρνουμε αυτή τη γωνία και την πάμε εδώ. Παίρνουμε και την άλλη και την πάμε εδώ. Τώρα παίρνουμε αυτή τη γωνία και την πάμε εδώ. Και τώρα το πάμε έτσι. Τώρα παίρνω αυτή τη γωνία όπως και πριν. Τη διπλώνω. Και το κατεβάζω. Τώρα παίρνω αυτή τη γωνία όπως έκανα και πριν. Την πάω έτσι. Παίρνω αυτή τη γωνία τώρα. Και τώρα βάζω αυτή τη γωνία. Και την κατεβάζω έτσι. Και τώρα έγινε το κουτάκι. Μπορείτε να κάνετε και αυτό. Να διπλώσετε αυτό εδώ και να κάνετε έτσι. Και να βγει καρδιά. Να βγει καρδιά. Και δεν βγαίνει πολύ καρδιά τώρα, αλλά μπορείτε να το κάνετε καρδιά. Και να το κουτάκι. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Εδώ είναι το παιχνίδι που μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε και να το ζωγραφίσετε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας!